Δέσμη μέτρων για τη στήριξη των παραγωγών εξήγηλε από το Ηράκλειο ο Μάκης Βορύδης. Για τη ζημιά στα θερμοκήπια θα υπάρξουν αποζημιώσεις, οι οποίες θα καλυφθούν εν μέρη μέσω των de minimis εντός του 2019, ενώ για τη ζημιά στην ελαιοπαραγωγή ξεκαθάρισε ότι οι αιτίες των ζημιών θα καθορίσουν τον τρόπο αποζημιωτικής κάλυψης και αυτό μετά το πέρας της ελαιοσυγκομιδής. Πρώτα απ' όλα θα υπάρξει αποζημίωση μέσω ΕΛΓΑ για τα ζημιογόνα αίτια τα οποία καλύπτει ο ΕΛΓΑ. Αυτά είναι, παραδείγματος χάρη, ελιές οι οποίες έχουν χτυπηθεί από το χαλάζι. Για τις παραγωγές οι οποίες έχουν επίσης πληγεί από φαινόμενα κλιματικά, οι οποίες όμως δεν είναι ασφαλισμένες, όπως κυρίως οι θερμοκηπιακές παραγωγές, είπα ότι θα δώσουμε μία εν μέρη κάλυψη της ζημίας με τον μηχανισμό των αποζημιώσεων, των ενισχύσεων ίσονος σημασίας. Τα γνωστά de minimis. Ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης έστειλε αυστηρό μήνυμα σε όσους δεν ασφαλίζονται στον ΕΛΓΑ με τον ίδιο να τονίσει την ανάγκη αλλαγής κουλτούρας. Για λόγους επίγειας θα δεχτώ τώρα να υπάρξει μια ενίσχυση με αυτήν τη διαδικασία που είπα, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι ο παραγωγός έχει την υποχρέωση της ασφάλισης της παραγωγής του. Δεν είμαστε στην εποχή που ο Υπουργός παίρνει ένα χαρτί και ένα μολύβι και δίνει λεφτά. Αυτή η εποχή δεν υπάρχει, γιατί αλλιώς λέγεται παράνομη ενίσχυση και οδηγεί σε ανάκτηση. Παράλληλα, ο Υπουργός αναφέρθηκε στις προσπάθειες που θα καταβληθούν σε ευρωπαϊκό επίπεδο σε σχέση με τις ζημιές σε μη προβλεπόμενα κλιματικά φαινόμενα, οι οποίες ωστόσο θα πρέπει να τεκμηριωθούν επιστημονικά. Αυτό θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για την υποβολή ενός φακέλου, δυνάμη ενός συγκεκριμένου άρθρου του κανονισμού, προκειμένου να διερευνηθεί εάν είναι διατεθειμένη να συμβάλλει στην αποζημίωση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε σοβαρά, είναι θέμα, θα έλεγα στη δουλειά του Πρωθυπουργού, το νησί περνάει μια οικονομική κρίση. Η μπόμπα θα σκάσει και στις αγορές των πόλεων και των κομοπόλεων της Κρήτης, φλεβάρι μάτι. Ένα ζήτημα μόνο υπάρχει τώρα, πώς θα συνδέσετε αυτή τη ζημιά που έχει προκληθεί με την κλιματική αλλαγή. Αυτό είναι έργο των επιστημόνων. Πρέπει να δοθεί ιδιαίτερο βάρος αυτό, γιατί αν δεν δοθεί σε αυτό το βάρος, οι συνέπειες θα είναι τραγικές για όλους τους αγρότες. Για να μπορέσουμε να θεμελιώσουμε αυτό το δικαίωμα, πρέπει να επικαλεστούμε έκτακτες ειδικές συνθήκες, μη προβλέψιμες. Ο Μάκης Βορύδης άφησε αιχμές και το θέμα της δακοκτονίας, λέγοντας ότι θα αναζητηθούν τα αίτια και ότι θα υπάρξει ατομικός καταλογισμός ευθυνών για τους ψεκασμούς που δεν έγιναν με τον προβλεπόμενο τρόπο. Αν διαπιστωθεί ότι δεν το κάνει, δεν είναι επιχείρημα ότι δεν του αρέσει η τιμή που έχει συμφωνήσει. Με δύο λόγια, αναλαμβάνει μεν το έργο, αλλά για να εξοικονομήσει χρήματα, καταλήγει να μην το εκτελεί με τον προβλεπόμενο τρόπο. Αυτό δεν γίνεται, είναι απαράδεκτο, δεν επιτρέπεται και είπα ότι αυτή τη φορά θα συζητήσουμε και θα πάμε σε βάθος την αναζήτηση των αιτίων, όχι μόνο θεσμικά, αλλά και εξατομικευμένα. Στα 600 εκατομμύρια ευρώ εκτιμάται το σύνολο του κόστους που προκύπτει για την Κρήτη από την κλιματική αλλαγή, δήλωσε ο Σταύρος Αρναουτάκης. Εμείς τομέας, τουριστικός τομέας, υποδομές, μπορώ να σας πω κύριε Υπουργέ ότι Χανιά και Δέφυνο οι ζημίες ξεπερνούν τα 250 εκατομμύρια. Νωρίτερα υπήρξε ένταση, επεισόδια, συμπλοκές και δακρυγόνα έξω από το επιμελητήριο Ηρακλείου και τη στιγμή που αγρότες επιχείρησαν να σπάσουν τον αστυνομικό κλειό στην προσπάθειά τους να καταθέσουν ψήφισμα διαμαρτυρίας προς τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης. Αστυνομικοί απάντησαν με κλοπ και χρήση χημικών. Βρισκόμαστε ένα βήμα πριν από την καταστροφή. Ήρθαμε εδώ για να πούμε στον κύριο Υπουργό ότι θέμε 100% αποζημίωση. Αντί αυτού συναντήσαμε τις αστυνομικές δυνάμεις μπροστά μας. Μας ρίξαν δακρυγόνα, μας χτύπησαν με τα κλόπς. Αυτή η πολιτική είναι τρομοκρατία. Δεν θα περάσει όμως και δεν θα γονατίσει το οργανωμένο αγροτικό κίνημα. Αυτή είναι η κατάδια μας. Αυτό είναι το λάδι που βγάλουμε για να δώσουμε τις γρούες. Οι αγρότες που πρόσκυνται στο ΚΚΕ
πέταξαν ένα σακί με ελιές στην είσοδο του επιμελητηρίου στη διάρκεια συμβολικής κίνησης διαμαρτυρίας, διεκδικώντας αποζημιώσεις για τις καταστροφές από τον Δάκο και εξασφάλιση της τιμής παραγωγού. Άκρως προκλητική και απαράδεκτη είναι η στάση της κυβέρνησης απέναντι στον αγροτικό κόσμο της Κρήτης. Η σημερινή άσκηση βίας και οι επιθέσεις έξω από το επιμελητήριο Ηρακλείου απέναντι στους αγρότες που διεκδικούν τα αυτονόητα για την παραγωγή τους και την εργασία τους ξεπερνά πλέον κάθε όριο. Αντί να αφήσουν να ακουστούν τα αιτήματα των μικρομεσαίων αγροτών, η κυβέρνηση διέταξε την αστυνομία να επιτεθούν απρόκλητα με χημικά και ρόπαλα στους αγρότες που παλεύουν για την επιβίωσή τους. Η περιοδία του Μάκη Βορύδη ολοκληρώθηκε στη περιοχή της Μεσαράς με επισκέψεις σε σκευαστήρια και επαφές με παραγωγούς.